Είμαι η Δήμητρα Βρετού, από τα Χαβουνά. Εκεί ξεκίνησα. Δεν θυμάμαι ποτέ τον εαυτό μου να μην έχω ζώα. Είχαμε περιβόλια, είχαμε ζώα. Λοιπόν, μου άρεσε πάρα πολύ να βάζω το δικό μου περιβόλι. Έφτανα στο περιβόλι γύρω στις 5:30 και ασχολούμουν με το περιβόλι. Την ώρα που έβγαινε ο ήλιος, είχα ήδη φορτώσει, είχα φύγει. Ένα σεμινάριο που έκανα λεγότανε «Αναδιάρθρωση καλλιεργειών». Είχε πάρα πολύ μεγάλη απήχηση σε μένα αυτό και δεν το χόρταινα. Κάπου με είχαν κουράσει, είχα βαρεθεί κάποια πράγματα, αλλά αυτό μου έδωσε ζωή. Δηλαδή ήτανε το έυνασμα για να συνεχίσω. Με βοήθησε να κάνω και άλλα πράγματα. Δηλαδή με βοήθησε στο να δείξω αυτό που κάνω και σε κόσμο. Τα προϊόντα που είχαν παραχθεί στο χωράφι, στο τυροκομιό, όλα αυτά, τα προσφέραμε. Υπήρχε μία σχέση με τους ανθρώπους να εξηγήσουμε. Οπότε αυτό και μόνο αυτό, το να εξηγείς τον άλλον πώς γίνονται, είχε με έκανε ακόμα να θέλω πιο πολύ να το κάνω. Το 2007 μου δόθηκε μια ευκαιρία να πάρω μέρος σε ένα φεστιβάλ μαγειρικής στη Σύφνο. Αυτό μου έδωσε μια άλλη αγάπη, τη μαγειρική. Και τι κάνουμε λοιπόν? Ξεκινάμε και παίρνουμε αυτά που παράγουμε και τα μαγειρεύουμε και τα προσφέρουμε. Το έχω ζήσει από παιδί και μέχρι το κάνω και τώρα. Μαγειρεύαμε στα ξύλα. Και το κάνω και εγώ τώρα γιατί μου αρέσει η γεύση του φαγητού και σε έχει μυρίσει λίγο καπνό. Το αλεύρι που χρησιμοποιούσαν εδώ στο νησί ήταν το κρυθαράλευρο, το οποίο γιατί είχαμε κρυθάρι άφθονο, οπότε με αυτό το πράγμα φτιάχνανε τις κουλούρες, φτιάχνανε και ψωμί, εντάξει ήταν λίγο περίεργο το ψωμί, αλλά δεν είχαν και κάτι άλλο, το φτιάχνανε και το τρώγανε και οι κρυθαροκουλούρες. Ε, οι πίτες ας πούμε, τις φτιάχναμε με κουρκούτι. Κουρκούτι πάνω, κουρκούτι κάτω, αυτό ήταν το φύλλο και στη μέση γέμιση. Κρατάω αυτή πώς το λένε, την αλυσίδα του χρόνου. Αυτά που παράγουμε κάθε εποχή. Υπάρχει μια σχέση αγάπης για τη φύση, δεν το συζητάω. Όλα αυτά είναι η ζωή, έτσι. Είναι τα ζώα, είναι τα φυτά, είναι τα δέντρα, είναι τα πάντα. Η αλήθεια να λέγεται είναι λίγο κουραστικό. Έχουνε μεγάλο αγώνα και μερικές φορές είναι και άνισος. Αλλά όταν αγαπάς ένα πράγμα νομίζω ότι το παλεύεις. Η φύση σου σε προδιαθέτει τι θα κάνεις. Ανάλογα με τις καιρικές συνθήκες σου δίνει το σήμα τι μπορείς να κάνεις. Ναι, εναρμονίζεσαι. Λίγο κρύος ο καιρός, λίγο άντε μπορεί και να ρίξεις και μια μπόρα, λες «Αχ, να φυτέψω τώρα, τώρα είναι ώρα». Οπότε έτσι ξεκινάει. Νιώθω την ανάγκη της γης να περάσει όλα τα στάδια των καιρών, δηλαδή του κρύου, της βροχής, του χιονιού, της ζέστης. Όταν μαγειρεύεις για κάποιον, μου βγαίνει κάτι ότι σαν αγωνία, ότι εγώ θέλω να του δείξω ότι πραγματικά άξιζε τον κόπο που ήρθε να φάει, να δει το χώρο μου, το απέραντο γαλάζιο, ας πούμε, που άμα κάτσει στην αυλή θα δει, πέρα ότι μπορεί να το έχω φτιάξει εγώ και να το έχω παράγει κιόλας, θα πω και την ιστορία. Την ιστορία αυτού του φαγητού. Πότε το κάναμε αυτό το φαγητό στη Ζιά και του λες όλο αυτό, ας πούμε, και νομίζω χορταίνει και με την ιστορία βασικά. Επειδή είναι πάρα πολύ κουραστικό να τρέχεις τα ζώα, δεν το συζητάμε. Ήθελα λοιπόν να μην τα τρέχω εγώ, να μην τρέχουν εκείνα. Άμα τους μιλάς και ξεκινήσεις όταν είναι μικρά και τα χαϊδεύεις και τους μιλάς, αυτά εναρμονίζονται μαζί σου και βέβαια με το ανάλογο φαγητό. Θα τσακωθούμε, θα μιλήσουμε, θα μ' ακούσουνε, θα περιμένουνε. Οπότε είναι μια σχέση αγάπης. Όταν θα έρθει ο άλλος εδώ, θα πάρει ένα μπουκάλι κρασί. Θα του δώσεις, αν έχει παραπάνω ζαρζαβατικά, που πάντα μ' αρέσει να βάζω, μ' αρέσει αυτό το να δίνω στον άλλον, να μην φύγει με άδεια χέρια όταν θα έρθει από εδώ.
Ή θα είναι φίλος, ή θα είναι συγγενής, ή θα είναι ένας περαστικός που ήρθε. Μου αρέσει αυτό. Μου αρέσει να δίνω. Και μ' αρέσει να δίνω αυτό που έχω φτιάξει βασικά. Όχι, δεν είναι δουλειά. Δεν είναι δουλειά και γιατί η δουλειά είναι πρέπει να δουλεύεις για να ζεις. Αυτά, δουλεύω για να τα ζω. Δεν μ' αρέσει να είναι αδύνατα. Θέλω να είναι χαρούμενα, έτσι λέω. Όταν, δω κάτι που δεν είναι πολύ καλό, λέω: «Δεν είναι πολύ χαρούμενο, οπότε κάτι φταίει. Εγώ θέλω να είναι χαρούμενα, οπότε ταΐζω». Ναι, εγώ γενικώς με την αγάπη ταλαιπωρούμε. Είναι ιστορία. Είναι ιστορία και λυπάμαι που θα το πω, αλλά νομίζω τελειώνει. Γιατί, όπως είπα και πριν, είναι πολύ κουραστικό αυτό και δεν μπορούν να το κάνουν. Δηλαδή, το κάνουνε ακόμα πολλοί, δηλαδή οι εξωτάριδες το κάνουν όλοι. Αλλά το κάνουνε, οι μεγάλοι. Τώρα η μικρή σου λέει: «Αφού είναι στο σούπερ μάρκετ, γιατί εγώ όταν τυραννιστώ έτσι, θα κάτσω στον καναπέ μου». Και έχει δίκιο. Δεν το συζητάω ότι έχει δίκιο. Γιατί εγώ δεν έχω χρόνο για τον εαυτό μου, ποτέ. Γιατί θα κάτσω 2 λεπτά, να ζεσταθώ το ζάκι και εκεί να σκεφτώ ότι μπορεί τον Τέρικο να θέλει τάισμα, να φύγω. Θα γυρίσω από εκεί και θα ακούσω τα άλλα τα πρόβατα να φωνάζουνε, πρέπει να πάω εκεί. Ε, είναι όλα πρέπει να γίνονται συγχρόνως. Μόλις αρχίσει και φτιάχνει ο καιρός, θα πρέπει να ετοιμάσει τα περιβόλια. Οι ελιές θα είναι κλάδεμα. Έφτασα να έχω να αρμέγω, ας πούμε, 9 γελάδες το πρωί και 9 γελάδες το βράδυ. Καλά είναι να βλέπεις μέχρι που μπορείς να φτάσεις. Δηλαδή, ναι, μεν λέω εγώ ότι τα πρόβατα μου τρώνε, αλλά το ελέγχω. Η αγελάδα δεν ελέγχεται, έχει ξεφύγει τον προϋπολογισμό. Οπότε δεν ασχολήθηκα με τις αγελάδες. Πάνω σε αυτό το βράχο, με τόσες αντικσοότητες, γιατί κακά τα ψέματα, στις Κυκλάδες δεν μπορούσες εύκολα να ζήσεις. Γι' αυτό φύγαν και πάρα πολλοί άνθρωποι βέβαια. Οργώναν τα χωράφια, κάνανε κριθάρι, τόσο πολύ κριθάρι που το κάνανε εξαγωγή και πήγαινε στο φίξ. Είχαν αμπέλια, πάρα πολλά αμπέλια που κάνανε εξαγωγή το κρασί. Είχανε τα δέντρα, πολλά δέντρα, πολλές βελενιές, εξάγανε τη χαμάδα. Αυτά είναι μια ιστορία. Μια ιστορία που σιγά σιγά χάνεται. Που υπάρχουν παιδιά, δικά μας παιδιά, που μπορεί να μην την ξέρουν. Κάναμε τον τρίγο, κάναμε το ξεμέλισμα, τα προϊόντα του μελιού, τα προϊόντα του μούστου. Η Τζιά είχε για μια εποχή, για αρκετά χρόνια, είχε πάρα πολλά αμύγδαλα. Κάναμε λοιπόν, βραδιά αμυγδάλου. Ε, Όλα αυτά για να τα στήσεις απάνω σε αυτό το βράχο που λέγεται Τζιά, ήθελε δουλειά. Οπότε, ό,τι έχει απομείνει από όλα αυτά, προσπαθώ εγώ να τα δείξω με αυτόν τον τρόπο. Θα γευτείς το γλυκό που είναι το αμύγδαλο, θα φας το κρέας με το μακαρόνι που γινόταν στα πανηγύρια, θα φας τον κόκορα, ο οποίος το μπούτι το έτρωγε ο γαμπρός όταν πήγε να ζητήσει την κοπέλα, θα φας το ξινό που το κάναμε το Πάσχα για να κάνουμε τα πεσχέσια σε όποιους είχαμε υποχρέωση το Μεγάλο Σάββατο. Γυρίζαμε όλοι με τα πιάτα και τις πετσέτες, τις φαντές, να πάμε το ξινό στους φίλους. Όλα αυτά είναι στο μυαλό μας, είναι στη ζωή μας. Έπρεπε λοιπόν κάπου να τα πούμε. Μα νομίζω αυτός ήταν και ο στόχος μου όταν ξεκίνησα. Χωρίς να ξέρω, στο άγνωστο, έτσι, όταν ερχόταν οι άνθρωποι να ρωτήσουν να μάθουν τη Τζιά, γιατί το ξέρω ότι υπήρχαν άνθρωποι να μην πού είναι η Τζιά. Λέω εδώ, έχουμε δουλειά. Οπότε ξεκίνησα, 5 να αποφασίσανε να έρθουνε, για μένα ήταν κέρδος. Σύστηνα το νησί, δεν σύστηνα τη Δήμητρα. Έχει δει, έχει ακούσει, έχει γευτεί. Αυτή για μένα είναι το κέρδος. Έχει πετύχει. Έχω παρουσιάσει τη Τζιά με αυτός είναι ο σκοπός. Να έρθεις να ζήσεις την αυθεντικότητα όσο υπάρχει ακόμα.
Πλούτος είναι να βγαίνω με το βοριά και να αναπνέω τη θάλασσα. Για μένα είναι όλα τα λεφτά. Ανέβηκα στο βουνό και με βάρεσε ο βοριάς, όσο δυνατός και να είναι, δεν με χαλάει. Είναι είναι ζωή, είναι το πάντα.